Ιουνίου, έξω από αυτό το σπίτι γιορτάζαμε. Γιορτάζαμε μια μικρή νίκη. Είχα θωωθεί και είχα το δικαίωμα να βάλω ξανά τα πανό στα παράθυρα του σπιτιού μου. 2 πανό που ενόχλησαν τη γερμανική πρεσβεία. Ενώ τα έβαζα, ήρθαν αστιφύλακες. Μοτοσυκλέτες, ένας μικρός χαμός. Τολμήσαν να μου πούνε γιατί βάζω τα πανό. Τους απάντησα ότι έχω την απόφαση της δικαιοσύνης. Ευτυχώς η ελληνική δικαιοσύνη στέκεται δίπλα μας. Τόλμησε να βγάλει μια απόφαση που ήταν ένας κόλαφος για την αυθαιρεσία της ελληνικής αστυνομίας. Για την αυθαιρεσία του ελληνικού κράτους που δεν σέβεται τον πολίτη. Τολμήσαν να έρθουν σπίτι μου να απειλήσουν να σπάσουν την πόρτα και να κατεβάσουν τα πανό. Τα ξαναβάλαμε λοιπόν και γιορτάσαμε. Πήγαμε τραγούδια, χορεύαμε, μείναμε 6-10 ώρα το βράδυ, κλείσαμε του Λουκιανού. Μια μικρή παρανομία, αλλά εμένα μου αρέσουν οι μικρές παρανομίες. Πιστεύω ότι πρέπει να γιορτάζουμε με θυμό. Να κρατάμε ζωντανό το θυμό μας, γιατί αυτή η χώρα είναι δικιά μας. Και το Σύνταγμα λέει ότι εμείς είμαστε υπεύθυνοι για την ελευθερία της πατρίδας μας. Όχι η κυβέρνηση, ούτε η πολιτική. Πιστεύω ότι οι Γερμανοί είναι οι μεγάλοι υπεύθυνοι. Μας χρωστάνε μόνο από το κατοχικό δάνειο 150 δισεκατομμύρια ευρώ. Και τολμάνε να λένε ότι δεν θα δώσουν τίποτα. Είναι υποχρεωμένοι να πληρώσουν. Τα τελευταία 2 χρόνια από τα μνημόνια η γερμανική κυβέρνηση κέρδισε 80 δισεκατομμύρια. Ληστεύει τον Νότο. Και καθόμαστε. Θα μου πείτε, η γιορτή του Λουκιανού θα τους κλονίσει. Τους ταπείνωσε. Γιατί τα πανό είναι ακόμα σπίτι μου. Όποιος περάσει του Λουκιανού θα δει τα πανό. Και δεν πάνε να πούν τίποτα. Η Λουκιανού θα ήθελα να γίνει λεωφόρος, να γίνει πλατεία, μικρή πλατεία, μεγάλη πλατεία, πολύ μεγάλη πλατεία, να ξαναπάμε στο Σύνταγμα ξέροντας πια τι θέλουμε. Και αυτό που θέλουμε είναι να απαιτήσει η κυβέρνηση τα λεφτά που μας χρωστάει η Γερμανία. Είναι ντροπή όχι μόνο για τη Γερμανία, είναι ντροπή για όλη την Ευρώπη που αφήνει τους μεταξίδες Γερμανούς να μην πληρώνουν, να τιμώροι τους. Ματώσαν την Ευρώπη, ληστέψαν την Ευρώπη. Δεν μας κλέψαν μόνο χρήματα, δεν σκοτώσαν μόνο κόσμο. Μέχρι και τα αρχαία κλέψανε. Η αλητεία των Γερμανών είναι αφάνταστη και το θράσος τους. Τολμάνε και μας δίνουν μαθήματα. Και η κυβέρνηση υποκλίνεται, με κατεβασμένα τα παντελόνια οι υπουργοί μας σέρνονται μπροστά στους Γερμανούς τραπεζίτες. Εμείς λέμε όχι σε αυτό. Είμαι εδώ γιατί αγαπώ πολύ από χρόνια τον Δημήτρη Κολάτο και τον τρόπο που ξέρει να εκφράζεται. Θέλουμε την Ελλάδα πίσω! Εγώ δεν είμαι κυρίως ένα μικρόφωνο, μία λέξη θα σας πω. Αντισταθείτε ρε! Λοιπόν, να ξαναδούμε! Τα δευτερόλεπτα βαριά στους λεπτοδίτες. Ποτέ θα κάνει ξαστεριά, ποτέ θα φλεβαρίσει, ποτέ θα φλεβαρίσει. Να πάρω το του εκεί μου. Που ήρθε ήταν από όλες τις ηλικίες Αθήνας, από όλες τις κοινωνικές τάξεις. Ήρθαν επώνυμοι, ναι, έσφαλος ήταν επώνυμοι. Αλλά εγώ δεν κάλεσα επώνυμους, κάλεσα τον ελληνικό λαό, κάλεσα τους φίλους μου. Το Facebook με στήριξε και θα το ευχαριστήσω.
Να το ευχαριστήσω και να του πω ότι πρέπει ξανά να χρησιμοποιούμε το Facebook και να μαζευτούμε. Να συναντηθούμε έξω από το σπίτι μας. Δεν μπορεί να συνεχίσουμε να καθόμαστε. Όλη η Ευρώπη μας κοροϊδεύει λέγοντας οι Έλληνες κάτω στους καναπέδες τους. Δεν είναι λογικό να μας ληστεύουν, να εξευθερίζουν τη χώρα, να παίρνουν αποφάσεις τρομακτικές, να μην υπάρχουν νοσοκομεία, να μην υπάρχουν σχολεία, να πλέον από τη μια μέρα την άλλη στην ΕΡΤ και εμείς να καθόμαστε. Και να βλέπουμε τηλεόραση. Να πάρω το τουφέκι μου την μορφή η πατρόνα, την μορφή πατρόνα να κατεβώ στον ομαλό. Αυτή η μικρή γιορτή που κάναμε θα ήθελα να είναι μια αρχή. Ασφαλώς έρχονται οι διακοπές, θα σταματήσουμε για λίγο, εγώ θα πάω στην Αίγινα, θα συνεχίσουμε τις βραδιές ελληνικού κινηματογράφου για έκτο χρόνο, θα προβάλλουμε μόνο ελληνικές ταινίες, θα μιλάμε για Ελλάδα, θα έρχονται σκηνοθέτες να μιλάνε για τις ταινίες, για τις δυσκολίες, θα βλέπουμε ελληνικές ταινίες. Πιστεύω ότι το σύγχρονο ελληνικό κινηματογράφο, τον κινηματογράφο της γενιάς μου, τον έχουμε αδικήσει και το χειμώνα του Σεπτέμβρη. Πριν αρχίσουν αυτοί να μας βαράνε με τα πρόστιμα, με τα χαράτσα, με την ευθαιρεσία. Πριν να μας παραδώσουν στις τράπεζες. Πρέπει εμείς να βγούμε στον δρόμο. Και να τους πούμε όχι. Να πούμε να φτάνει πια, όχι όπως ο Κουβέλης, ένα ψεύτικο θεατρικό, κακό θεατρικό ενός γέρου ηθοποιού ξεπερασμένου. Φτάνει πια, αν είναι αληθινό φτάνει πια. Και να το επιβάλλουμε το φτάνει πια. Να γεμίσουμε τους δρόμους, να κάνουμε απαιτικές γενικές, να γεμίσουμε τις πλατείες. Δεν είναι ντροπή οι Τούρκοι να έχουν το κουράγιο να χτυπιώνται με μια σκληρή αστυνομία, να κυριαρχούν στις πόλεις, σε ένα πανίσχυρο Ερντογκάν που έχει απίσω και μια ολόκληρη θρησκεία, το φανατισμό του Ισλάμ, και εμείς που δεν έχουμε τίποτα απέναντί μας, μια κυβέρνηση από θρασίδους ανθρώπους, μια αστυνομία κουρασμένη και απλήρωτη, να μην τολμάμε να βγούμε στους δρόμους. Να διεκδικήσουμε ένα καλό αύριο για τα παιδιά μας, να ξαναβρούμε την αξιοπρέπειά μας. Δεν υπάρχει χειρότερα από ένα λαό που ητάται χωρίς να πολεμήσει, που ταπεινώνεται, που σκύβει το κεφάλι από μόνος του. Είμαστε εθελόδουλα δούλοι. Εμείς αυτήν την εθελόδουλη δουλεία λέμε όχι. Μάνες δίχως γιους, γυναίκες δίχως άντρες, γυναίκες δίχως άντρες, να κάμω και να κάμω και μωρά παιδιά, να κάμω και να κάμω και μωρά παιδιά, να κλαίν δίχως μανάδες, να κλαίν δίχως μανάδες, ποτέ θα καμίξα στεριά. Εγώ όταν γυρίσω από την Αίγινα θα προβάλλω την ταινία μου «Η εκτέλεση του Διόνυσου». Θα είναι ένα όπλο στον αγώνα που θα κάνουμε. Είναι μια πολύ σκληρή ταινία για τους Γερμανούς, το μεγάλο κίνδυνο για τον ευρωπαϊκό πολιτισμό, δεν το λέω εγώ, ο Νίτσε το λέγε. Είναι μια ταινία για όλους αυτούς τους προδότες που είναι κυβέρνηση, που είναι αντιπολίτευση, που γεμίζουν τη Βουλή, όλους αυτούς που έχουν εκμεταλλευτεί ως τώρα το ελληνικό δημόσιο. Θα γίνουμε σε λίγο χώρα ζητιάν. Κλέφτες! Κλέφτες! Κλέφτες!
ξέρω πόσες μέρες θα την παίξω, αλλά πάντως θα την παίξω. Άλλωστε δεν έχει σημασία πόσες μέρες παίζει με ταινία, έχει σημασία τι λες. Είναι τρομερό πως όλη αυτή η κρίση δεν έχει περάσει στην ελληνική τέχνη. Καθόλου στον ελληνικό κινηματογράφο. Ο ελληνικός κινηματογράφος ελέγχεται απόλυτα. Ήταν κρατικοδίαιτος, η ελληνική τηλεόραση ελέγχεται απόλυτα. Όχι μόνο στην ΕΡΤ, και τα ιδιωτικά κανάλια ελέγχονται. Τι παίζουν τα ιδιωτικά κανάλια? Τουρκικά σύριαλ παίζουν. Και όταν παίζουν ελληνικές σειρές, παίζουν ανοησίες. Εμείς λοιπόν πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το όπλο της ταινίας για όσο καιρό μπορέσουμε να το έχουμε στα χέρια μας. Και να συγκεντρώσουμε τον κόσμο. Να δούμε μαζί τι μπορεί να γίνει για αυτή τη χώρα. Και εγώ πιστεύω ότι μπορεί να γίνουν πολλά πράγματα. Η επανάσταση δεν σημαίνει αναγκαστικά αίμα. Η επανάσταση είναι και χαρά, είναι γιορτή. Ευχαριστούμε τον Μανώλη Πετράκη. Από το Λασίθι, Αλέξανδρο Μασάλο. Και στα ηχητικά τον Νίκο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που είστε εδώ σήμερα. Καλώς ήρθατε. Θα ξανακάνουμε γιορτές. Σας περιμένω λοιπόν και δίνουμε ραντεβού για το Σεπτέμβρη. Ένα Σεπτέμβρη που πρέπει να είναι σκληρός και γρήγορα να τους προλάβουμε. Λέει ο Θοδωράκης που έχει απόλυτο δίκιο. Όσο έχουμε ακόμα καιρό. Το λέω εδώ και πολλά χρόνια εγώ. Για τον καιρό το χάνουμε, όχι τώρα, τον έχουμε χάσει. Και τώρα πια είναι τα πολύ δύσκολα να γυρίσουμε τον χρόνο πίσω. Μπορούμε ακόμα. Μπορούμε ακόμα γιατί δεν είμαστε μόνοι. Γιατί όλος ο νότος υποφέρει.